Φίλοι μου, γεια σας. Κωνσταντίνος, στο πλουργείο Μαϊγκάν Θεσσαλονίκη, στην περιοχή Τρίλοφος, κοντά στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Και σήμερα θα δούμε ξανά ένα πιστόλι εδώ, ένα κλίστρο που έχουμε. Αυτό το SPS Pantera, το Star είναι, το μοντέλο με το ελαφρωμένο κλίστρο εδώ, που το είχαμε και τις προάλλες εδώ. Είχαμε κατασκευάσει ένα πλακίδιο για αυτό το πιστόλι, για να βάλουμε πάνω το Red Dot της Holosun, το 508, το TAF. Είχαμε λοιπόν κατασκευάσει ένα πλακίδιο, αυτό εδώ πέρα, που τελικά δυστυχώς, προκειμένου να κρατήσουμε τον όγκο του, το βάρος του και το μέγεθος του σε μικρά νούμερα, δυστυχώς απεδείχθη λίγο, δεν μας ικανοποίησε, και έτσι έπρεπε να κατασκευάσουμε κάτι πιο ενισχυμένο, κάτι πιο δυνατό, κάτι πιο γερό. Και γι' αυτό λοιπόν κατασκευάσαμε ένα νέο πλακίδιο, ένα πολύ ιδιαίτερο πλακίδιο, ίσως και πρωτότυπο, λίγο πιο βαρύ βέβαια από το άλλο, ατσάλινο, ακόμα καλύτερα μελετημένο. Και εδώ έχει την εξής ιδιαιτερότητα, ότι το Red Dot μας πλέον έρχεται και κουμπώνει επάνω στο πλακίδιο. Θα δούμε παρακάτω πώς θα το κάνουμε. Θα το βάλουμε πρόχειρα. Αυτό που κρατάω στα χέρια μου είναι, όπως σε κάθε εξάρτημα που φτιάχνουμε εδώ πέρα στο Μαϊγκάν, είναι το πρωτότυπο, είναι το μοντέλο που λέμε. Κάνουμε το μοντέλο, φτιάχνουμε το εξάρτημα, το βάζουμε πάνω και μετά φτιάχνουμε ένα δεύτερο, το οποίο είναι και στις τελικές διαστάσεις, για να μπαίνει ακριβώς, γιατί το πρωτότυπο χρειάζεται να το βάλουμε και να το βγάλουμε αρκετές φορές πάνω από το όπλο στην διάρκεια κατά τη διάρκεια της κατασκευής του. Και έτσι φτιάχνουμε και το τελικό μετά, που είναι λίγο πιο εφαρμοστό, πιο σφιχτά, θα κάτσει πάνω καλύτερα στο όπλο. Το μοντέλο θα μπαίνει και θα βγαίνει επάνω στο όπλο πιο άνετα, πιο χαλαρά, κάτι που δεν το θέλουμε, και γι' αυτό λοιπόν κάνουμε και το τελικό κομμάτι, το οποίο θα είναι ήδη στις σωστές διαστάσεις όσον αφορά κάποια μέρη, κάποια σημεία. Λοιπόν, αυτό το πλακίδιο, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε χέλιδονο ουρές μπροστά, πίσω, που μπαίνει και συνταρώνει πάνω στο κλίστρο, και τις δύο τις βίδες εδώ πέρα με τις κόνικες τρύπες που το συγκρατούν επάνω στο κλίστρο. Φυσικά έχει γίνει και το ανάλογο σκάψιμο στο κλίστρο εδώ, το οποίο όπως φαίνεται και εδώ έρχεται και συνταρώνουν λοιπόν οι χελιδονουρές μέσα σε αυτά τα δύο σημεία, και έχουμε κάνει και αυτές τις τρύπες εδώ πέρα πάνω σε αυτό το σημείο, που μας επέτρεπε να διατηρήσουμε λίγο ύψος παραπάνω από τις άλλες επιφάνειες, για να έχουμε περισσότερο σπήρωμα στο κλίστρο μας. Λοιπόν, φάγαμε εδώ, φάγαμε λίγο πίσω, γιατί έπρεπε να κάνουμε πιο μακρύ πλέον το νέο πλακίδιο, για να αγκαλιάζει όλο κανονικά το Red Dot. Λοιπόν, θα το βάλουμε τώρα αυτή τη στιγμή λίγο πρόχειρα βέβαια, δεν θα βάλουμε κόλλες. Γενικά βάζουμε κόλλες παντού όπου έχουμε βίδες εδώ στα πλακάκια, ειδικά στις βίδες που μπαίνουν και συγκρατούν το πλακίδιο επάνω στο κλίστρο. Εκεί βάζουμε μέχρι και κόκκινη κόλλα σπυρωμάτων, τη σκληρή, τη δυνατή που λέμε, για να μην έχουμε παρατράγουδα με ξεβιδώματα και με τέτοια. Υπόψη το πιστόλι, ότι όταν είναι όταν παίζει, τραντάζεται, έτσι, κραδασμοί πολύ, μπρος πίσω το κλίστρο, φανταστείτε αγώνες, προπονήσεις, κραδασμοί είναι πάρα πολύ, οπότε οι βίδες πρέπει να είναι πολύ καλά στερεωμένες. Πάμε να το βάλουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε το πλακάκι αυτό, ξαναλέω, μπαίνει χαλαρά. Το
τελικό θα μπαίνει λίγο πιο εφαρμοστά. Έτσι, όπως μπαίνουν τα σκοπευτικά επάνω στα όπλα, έτσι μπαίνει και αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε και δύο πρόχειρα βιδάκια. Θα βάλουμε και τα βιδάκια. Και πλέον είναι ένα σώμα, μια ψυχή. Δεν υπάρχει περίπτωση να κουνηθεί με τίποτα. Λοιπόν, οι βιδούλες που βλέπουμε φυσικά εδώ είναι κάτω από την επιφάνεια. Δεν ενοχλούν την πατούρα του Red Dot. Ας βάλουμε και τα δύο βιδάκια αυτά που, αν και εγώ δεν τα... από τη στιγμή που έρχεται και κλειδώνει το Red Dot στη θέση του, στην πατούρα του, όπως θα δούμε παρακάτω, αλλά αυτό έρχεται και μπαίνει σφινωτά μέσα εδώ. Δεν θα το βάλω τώρα, θα βάλω τα βιδάκια. Έχουμε βάλει δύο ταπούλες, ας τις πούμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, έτοιμες και οι ταπούλες στα ποδαράκια. Και πάμε να βάλουμε το Red Dot. Βάζουμε πρώτα την πίσω την πλευρά. Εδώ έχουμε βέβαια και την καμπύλη μας μπροστά. Βάλουμε την πίσω την πλευρά πρώτα. Ακουμπάμε στα ποδαράκια. Και τώρα πρέπει να κουμπίσει, να πατήσει κάτω και να κάνει και το κλακ. Τάκ. Μια χαρά. Τέλος. Αυτό ήταν. Τώρα κούνα το όσο θες, δεν υπάρχει περίπτωση από τη θέση του. Θα μπουν και τα βιδάκια του. Και πλέον Red Dot είναι... Ας βάλουμε και τα βιδάκια του. Πάντα κόλλα. Εδώ σε αυτά θα βάλουμε μπλε κόλλα για να μπορούμε να το βγάλουμε εύκολα αν χρειαστεί. Σφίξιμο. Χρησιμοποιώ πάντα δύναμο κατσάβιδο για να ξέρω ότι βιδώνω και τις δύο βίδες με τα ίδια κιλά, έτσι ώστε να παίρνουν και οι δύο οι βίδες, να μοιράζονται, ας το πούμε, τους κραδασμούς και τις πιέσεις που δέχονται. Έτοιμο λοιπόν. Αυτό είναι το νέο πλακίδιο για αυτό το όμορφο SPS. Πολύ δυνατό, πολύ μελετημένο, περιποιημένο στα φάλτσα του όλα, να μην πληγώνουμε τον χειριστή. Spoiler από πίσω, spoiler από μπροστά.
Αυτό λοιπόν είναι το νέο πλακίδιο του Red Dot για αυτό το SPS Pantera Star. Αυτά φίλοι μου, σας χαιρετώ, καλή συνέχεια, γεια σας.